Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου λίγο απ' όλα. Ένα βίντεο με τη webcam είναι teaser, δηλαδή σε αυτό το βίντεο είναι με τη webcam γιατί δεν είναι το κανονικό το βίντεο. Από εδώ και πέρα θα κάνω μία σειρά βιντεάκια και τι απόφαση πήρα. Το είδα σε ξένους youtubers, σε πολλούς ξένους youtubers, και αποφάσισα να το κάνω κι εγώ. Θα διαβάσω εδώ μαζί σας όλο αυτό το βιβλίο. E.L. James, 50 αποχρώσεις του Γκρι. Ξέρω περίπου τι είναι και το βιβλίο αυτό είναι νομίζω μία σόντα κακογραμμένη και γι' αυτό θα μπω στη διαδικασία να το διαβάσω μαζί σας. Δεν θα είναι τόσο πολύ ένα σοβαρό ανάγνωσμα, δηλαδή θα διαβάζω και θα σχολιάζω ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αν θα αντέξω να διαβάσω μαζί σας όλο το βιβλίο. Θα είναι ένα μεγάλο τεστ για την αυτοπιθαρχία μου, πιστεύω, γιατί βλέποντας τους ξένους youtubers που πιστεύω ότι έχουν πολύ μεγαλύτερη αυτοπιθαρχία από μένα, βλέπω ότι κάπου στο κεφάλαιο 7, 8, 9 έχουν αρχίσει και ας πούμε αυτοπυροβολούνται στο κεφάλι αντί να διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Όμως, εγώ το αγόρασα σήμερα από τον Ιαννό 16 ευρώ και 11 λεπτά. Θα σας σώσω 15 ευρώ και θα σας διαβάσω εγώ αυτό το βιβλίο σε κάθε κεφάλαιο. Θα το μαγνητοσκοπώ στην κάμερα, αλλά θα το ανεβάζω όχι σε high definition για να ανεβαίνει πιο γρήγορα, γιατί συνήθως πιστεύω κάθε κεφάλαιο θα μου παίρνει αρκετή ωρίτσα για να το διαβάσω και να το σχολιάσω. Μπορεί καν να μην διαβάζω κεφάλαιο-κεφάλαιο, θα προσπαθώ να διαβάζω κεφάλαιο-κεφάλαιο. Δεν υπόσχομαι όμως τίποτα. Θα δούμε. Προειδοποιώ από τώρα. Θα βλέπετε στον τίτλο κεφάλαιο 1, τι αλφα τάφ γάμα, που θα είναι 50 αποχρώσεις του γκρι, κεφάλαιο 1. Και θα σας διαβάσω τι λέει αυτό εδώ το πίσω αυτή τη στιγμή. Η φοιτήτρια λογοτεχνίας Αναστάζια Στυλ παίρνει συνέντευξη για το περιοδικό του Πανεπιστημίου από τον επιτυχημένο επιχειρηματία Christian Grey. Τώρα παίρνει συνέντευξη. Okay. Νιώθει αμέσως τη δύναμη της γοητείας του, αλλά ταυτόχρονα της εμπνέει φόβο. Σίγουρη πως η συνάντησή τους πήγε στραβά, προσπαθεί να τον βγάλει από το μυαλό της. Λέει, έκανα μαλακία, μην το σκέφτεσαι, να μην ξαναγίνει. Ώσπου εκείνος εμφανίζεται αναπάντεχα στο μαγαζίο που δουλεύει, και της προτείνει να βγουν. Η γλυκιά Αναστάζια σοκάρεται, μάλλον δεν της φτάνει του πολύ να δεν το αυτό, μόλις συνειδητοποιεί πόσο πολύ επιθυμεί αυτό τον άντρα. Δεν το ξέρω ακόμα. Λοιπόν, και όταν εκείνος την προειδοποιεί να κρατηθεί μακριά του, απλώς την κάνει να τον θέλει περισσότερο. Δηλαδή, ο άνθρωπος πάει να τη ζητήσει να βγουν, αλλά της λέει, θέλω να βγούμε, αλλά σε προειδοποιώ, μην βγεις μαζί μου έξω. Όμως ο Γκρέι βασανίζεται από δικούς του δαίμονες. Το καταλάβουμε ότι είναι δαιμονισμένος. Κρατιέμαι, δεν θα προτρέξω άλλο. Θα το αντιμετωπίσω ως ένα σοβαρό βιβλίο, μια σοβαρή λογοτεχνία λοιπόν. Όμως ο Γκρέι βασανίζεται από δικούς του δαίμονες και κατατρίχεται. Κατατρίχεται. Παιδιά λέει κατατρίχεται. Δεν κάνω πλάκα. Λέει κατατρίχεται. Κατατρίχεται, όχι κατατρέχεται, κατατρίχεται. Τώρα τι κατατρίχεται, προσπαθώ να κρυφτώ. Κατατρίχεται από την ανάγκη ελέγχου. Ξεκινώντας μια παθιασμένη ερωτική σχέση, η Αναστάζια ανακαλύπτει περισσότερα πράγματα για τις δικές της επιθυμίες, καθώς και για τα σκοτεινά μυστικά που γκρέει κρατά κρυμμένα.
Νούμερο 1 best seller, το New York Times, το Amazon και το Sunday Times και πλέον και του Ιανού, αφού ξόδεψα τα 15 ευρουλάκια μου. Το βιβλίο που έσπασε το ρεκόρ πωλήσεων του κώδικα Da Vinci, τρομερή λογοτεχνία κώδικο Da Vinci, και συνεχίζει σπάζοντας νέα ρεκόρ κάθε εβδομάδα. Θα σπάσει και τα νεύρα μας, εγώ πιστεύω, αυτό το βιβλίο. Είναι ρομαντικό, λυτρωτικό και απόλυτα εθιστικό. Το μυθιστόρημα αυτό θα σας απορροφήσει εντελώς και θα μείνει για πολύ καιρό χαραγμένο στη μνήμη σας. Κάτι μου λέει ότι θα μείνει για πολύ καιρό χαραγμένο στη μνήμη μας, εφόσον θα αναγκαστώ, Εφόσον θα μπω στη διαδικασία να το διαβάζω, εδώ μπροστά σας, και επειδή ο υπάλληλος εκεί μου είπε, ξέρεις, γιατί του είπα για ποιο λόγο το θέλω, επειδή έβλεπα τις ξένες YouTubers και θέλω και εγώ στο δικό μου κανάλι, του λέω όμως είναι τσόντα, ε? Και μου λέει ναι, είναι τσόντα. Οπότε θα γελάσουμε πάρα πολύ, γιατί δεν σκοπεύω να το λογοκρίνω και επειδή προφανώς το YouTube δεν θα το μπει στη διαδικασία να το λογοκρίνει, θα πρέπει να είστε άνω των μιας ηλικίας, δεν ξέρω τον πόσο, για να με δείτε να διαβάζω τις 50 αποχρώσεις του Γκρι. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Εάν βρω και κανένα άλλο σοβαρό λογοτεχνικό βιβλίο, θα σας το διαβάσω σοβαρά σε αυτό το κανάλι, αλλά εκείνο σοβαρά. Από τώρα σας προειδοποιώ ότι δεν είναι σοβαρό ανάγνωσμα αυτό που θα κάνω. Θα είναι σαν να το διαβάζω στον εαυτό μου. Δηλαδή, εάν θέλετε απλά να διαβάσετε ωραία και σοβαρά το βιβλίο, αγοράστε το ή πάρετε το σε audiobook. Εγώ θα διαβάζω και θα σχολιάζω ταυτόχρονα. Εάν πάλι δεν σας ενδιαφέρει και θεωρείτε όλο αυτό μια κακή ιδέα, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Επιτελεί να μην σπαταλάς τον χρόνο σου. Δεν έχουμε καμία όρεξη να σας ακούμε να διαβάζει μαλακίες. Εάν θέλαμε να διαβάζαμε τη συγκεκριμένη μαλακία, θα την αγοράζαμε ή θα τη δανειζόμασταν από μια βιβλιοθήκη. Ή πείτε μου ότι δεν είμαι αστεία, δεν βρίσκεται ενδιαφέροντα τα σχόλιά μου, ότι γενικά δεν θέλετε να το βρίσκετε βαρετό, ή μη λέτε τίποτα και θα το καταλάβω από τα views που θα παίρνουν τα επόμενα βίντεο, το πρώτο, δεύτερο και τρίτο κεφάλαιο, ότι δεν το παρακολουθεί κανένας και θα σταματήσω να το κάνω. Παρ' όλα αυτά, εάν το θεωρείτε ενδιαφέρον, εάν θέλετε να ακούσετε τις περιπέτειες της 50 αποχρώσεις του Γκρι, μείνετε συντονισμένοι. Ίσως ζητήσω και βοήθεια μετά από κάνα δύο κεφάλαια από μερικές άλλες YouTubers. Δεν ξέρω, θα δούμε. Πόση αντοχή, επιμονή και πόσο success θα έχει το όλο θέμα. Υπόσχομαι ότι δεν θα κάνω πολλά βιντεάκια από εδώ και πέρα με τη webcam. Ο λόγος που κάνω είναι γιατί δεν έχω κάνει setup το φωτισμό, το κατάλληλο, έχω μετακινήσει μερικά πράγματα. Και αυτή τη στιγμή η κάμερα βρίσκεται καταχωνιασμένη κάπου. Γενικά και μου παίρνει πάρα πολύ ώρα να κάνω edit, αλλά τώρα θα προσπαθήσω να τα αποθηκεύω σε πολύ μικρότερο gigabyte, ας πούμε, για να ανεβαίνουν και πιο γρήγορα και για να μπορώ να κάνω και περισσότερα βιντεάκια. Γιατί ο λόγος που σας είπα ότι δεν θα κάνω βιντεάκια για αυτό το διάστημα δεν ήταν τόσο πολύ ότι δεν μπορώ να κάνω, να καθίσω και να βιντεοσκοπήσω. Αυτό στη webcam είναι το μόνο εύκολο και θα έκανε μεν κατευθείαν. Το πρόβλημά μου είναι ότι μετά τρώω πάρα πολύ ώρα στην επεξεργασία, γιατί επειδή βιντεοσκοπώ με κάμερα υψηλής ανάλυσης, τα αρχεία είναι τεράστια και τρώω πάρα πολύ ώρα στο upload. Δηλαδή, το αφήνω συνήθως από τις 7-8 το βράδυ που θα τελειώσω, μέχρι τις άλλη μέρα 10 ώρα το πρωί για να ανεβεί. Και αυτό το πράγμα είναι εκτός από χρονοβόρο, είναι και ψυχοφθόρο. Και γι' αυτό και δεν μπορώ, ας πούμε, και δεν μπορώ να ανεβάζω πολλά βιντεάκια παράλληλα, γιατί εγώ μπορεί, ας πούμε, να τραβήξω στην κάμερα 5 βιντεάκια μαζί. Και μετά σιγά σιγά θέλει να τα επεξεργάζουμε και γενικά, ας πούμε, τώρα αυτό το καιρό τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Αλλά παρόλα αυτά, μείνετε συντονισμένοι. Έκανα το κανάλι μου το χαλαρωτικό, λέγεται Relaxing Places. Έχω βάλει το link στο προηγούμενο βίντεο, θα το ξαναβάλω το link από, στο κανάλι μου, στο κανονικό κανάλι μου. Αν τα πάτε στη σελίδα από το κανάλι, έχει ένα κανάλι που λέγεται The Beauty That Lasts και είναι το κανάλι στο οποίο από εδώ και πέρα θα γίνονται τα βίντεο ομορφιάς και θα γίνονται μόνο στα αγγλικά. Δηλαδή δεν θα κάνω βίντεο ομορφιάς στα ελληνικά. Θα κάνω μόνο στα αγγλικά και θα κάνω σε εκείνο το κανάλι The Beauty That Lasts. Αυτό το κανάλι
Θα είναι ένα τουρλού από διάφορα άλλα βιντεάκια, από βίντεο που θα είναι όπως ας πούμε, οι αναγνώσεις από 50 αποχρώσεις, τις συζητήσεις πάνω σε διάφορα θέματα, για τα σκυλιά, για το πλέξιμο, επικαιρότητα, κάτι, διάφορα άλλα πράγματα. Τα χαλαρωτικά και τα σοβαρά στα αγγλικά θα μπαίνουν στο Relaxing Places που θα είναι εδώ σε αυτό το κανάλι, σαν feature blog, YouTube channel, και τα ομορφιά, είτε είναι haul, είτε είναι review, είτε είναι tag, είτε είναι οτιδήποτε, θα είναι μόνο στα αγγλικά και θα είναι στο κανάλι The Beauty That Lasts, που θα είναι και αυτό εδώ, feature. Στο λίγο απ' όλα δεν θα υπάρχουν από εδώ και πέρα βιντεάκια ομορφιά. Κάποια στιγμή θα μπω στη διαδικασία να κάνω playlist σε όλα τα βίντεο που έχουν μπει σε αυτό το κανάλι, γιατί έχουν μπει πάρα πολλά. Και θα προσπαθήσω να βάλω ένα πρόγραμμα για να ανανεώνω τακτικά τα blog, τα blogs, λέω, ναι, τα κανάλια. Και ας πούμε να ξέρετε πότε να περιμένετε να με δείτε και πότε δεν περιμένετε. Να μην το έχω τόσο κύμα στο κύμα όπως το έχω τώρα. Αυτά είχα να πω. Κάτι άσχετο. Να πω ότι ψάχνω να βρω το της Mac, το της Marilyn Monroe, το Devoted, πώς καταλέγεται, Simply Devoted. Τέλος πάντων, αυτό το σκούρο, μπορντοσκούρο κραγιόν που είναι στην καινούργια συλλογή της Marilyn Monroe και δεν μπορώ να το βρω, έχει εξαντληθεί. Και έχω σπαστεί πάρα πολύ με το γεγονός και έχω αποφασίσει να βρω dupes. Προς το παρόν έχω βρει μόνο ένα ακριβό, πολύ ακριβό dupe. Είναι από Dior, από τη σειρά Dior Ethic. Θα ψάξω να βρω και φτηνά dupes και θα σας πω. Πάντως, αυτό το χρώμα είναι πολύ επιτυχημένο. Ψάξτε κι εσείς και αν βρείτε κάτι παρόμοιο, βάλτε το στα σχόλια κάτω. Τα σπυράκια μου δεν έχουν φύγει, είναι καλυμμένα. Δεν έχουμε πάρει ακόμα το κουστούμι του γαμπρού και τα παπούτσια του γαμπρού. Έχω παραγγείλει άλλα 400 προσκλητήρια, τα οποία θα τα πάρω την Τετάρτη και δεν έχουμε μοιράσει ακόμα προσκλητήρια. Όπως καταλαβαίνετε, από εδώ και πέρα αρχίζει η τρέλα. Ελπίζω να βρω χρόνο να κάνω κανένα βιντεάκι. Αν δεν βρω, δικαιολογήστε με, θα είμαι σε γάμος και πανηγύρια. Φυλάκια, το κραγιόν δεν είναι σωστά βαλμένο. Δεν είναι καθόλου φούξ το κραγιόν μου, ούτε και τα μάτια μου είναι έτσι όπως φαίνονται. Αλλά τα αλλοιώνει η webcam. Φυλάκια πολλά. Γεια σας. Bye bye.